Τι θα έλεγες αν σου έδειχνα 10 προφητείες που κάποτε τρόμαξαν, ενέπνευσαν ή καθοδήγησαν εκατομμύρια ανθρώπους. Προφητείες που όλοι περίμεναν να συμβούν, αλλά στο τέλος καμία δεν επιβεβαιώθηκε. Μείνε μέχρι το τέλος. Η τελευταία θα σε εκπλήξει πραγματικά. Ας ξεκινήσουμε από μία που πριν λίγα χρόνια έκανε όλο τον πλανήτη να κρατά την ανάσα του. Η καταστροφή του 2012. Οι προφητείες για το τέλος του κόσμου το 2012 έγιναν παγκόσμιο φαινόμενο. Το ημερολόγιο των Μάγια ερμηνεύτηκε λάθος και εκατομμύρια περίμεναν το μεγάλο τίποτα. Τελικά, το 2012 πέρασε ήρεμα, αφήνοντας πίσω μόνο memes και ντοκιμαντέρ. Ο Νοστράδαμος και το τρίτο μεγάλο κακό. Ο Νοστράδαμος έχει αποδοθεί ότι προέβλεψε σχεδόν τα πάντα. Όμως, η διάσημη προφητεία για το τρίτο μεγάλο κακό που θα κυριαρχήσει στον κόσμο στις αρχές του 21ου αιώνα δεν επαληθεύτηκε ποτέ. Η προφητεία του έτους 2000, το blackout που δεν έγινε. Το 1999, ειδικοί και ειδικοί μιλούσαν για κατάρρευση των υπολογιστών με το γύρισμα του αιώνα. Τράπεζες θα έκλειναν, αεροπλάνα θα έπεφταν. Τελικά, μόνο μερικά μικροπροβλήματα λογισμικού και μια μεγάλη δόση υπερβολής. Ο Χάλεϊ και το τέλος της ανθρωπότητας, 1910. Το πέρασμα του κομίτη Χάλεϊ το 1910 τρομοκράτησε τον κόσμο. Κάποιοι προφήτες έλεγαν ότι τα αέρια του κομίτη θα δηλητηρίαζαν την ατμόσφαιρα. Τίποτα φυσικά δεν συνέβη. Ο Χάλεϊ απλώς μας χάρισε θέαμα. Η προφητεία του πατέρα Σίπτον για το 1881. Μία από τις πιο διάσημες ψεύτικες προφητείες. Ο κόσμος θα καταστραφεί το 1881. Το κείμενο αποδείχθηκε αργότερα. Επινόηση του 19ου αιώνα και όχι αυθεντική προφητεία. Η Αποκάλυψη του Harold Camping, 2011. Ο Αμερικανός ιεροκήρυκας Harold Camping προέβλεψε με μαθηματική ακρίβεια το τέλος του κόσμου για τις 21 Μαΐου 2011. Όταν η ημερομηνία πέρασε, την μετέθεσε για Οκτώβριο. Ούτε η δεύτερη επαληθεύτηκε. Το Τρίτο Παγκόσμιο που θα ξεκινούσε το 2000. Αρκετοί αυτοαποκαλούμενοι προφήτες προέβλεπαν παγκόσμιο πόλεμο με το ξεκίνημα της χιλιετίας. Κανένας πόλεμος τέτοιας κλίμακας δεν ξέσπασε. Η προφητεία της Μπάμπα Βάγκα για την Ευρώπη του 2016. Στην Μπάμπα Βάγκα αποδίδονται πολλά, αλλά η πρόβλεψη ότι η Ευρώπη θα είναι σχεδόν έρημη το 2016 δεν είχε καμία σχέση με την πραγματικότητα. Το UFO Landing του 1994. Κανάλια, εφημερίδες και Medium προέβλεπαν προσγείωση εξωγήινων στην Αυστραλία το 1994. Οι μόνοι που εμφανίστηκαν ήταν τηλεοπτικά συνεργεία. Η προφητεία της αέναης ειρήνης μετά το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά το τέλος του Μεγάλου Πολέμου, πολλοί πολιτικοί και πνευματικοί άνθρωποι πίστεψαν ότι ο πόλεμος τελείωσε για πάντα. Δυστυχώς, η ιστορία απέδειξε το αντίθετο λίγα χρόνια αργότερα. Οι προφητείες συχνά μας μαγεύουν, αλλά η πραγματικότητα έχει τον δικό της δρόμο. Ποια από αυτές σε εντυπωσίασε περισσότερο? Γράψε μου στα σχόλια και αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι Τάδε Έφη για ακόμη περισσότερα ρητά, σοφίες και ιστορίες από όλο τον κόσμο.